Επίμετρο, ένα podcast του τρίτου χώρου για το βιβλίο. Σε αυτό, ο Γιώτης Κανταρτζής διαβάζει αλλιώς και σχολιάζει βιβλία της κλασικής και της σύγχρονης λογοτεχνίας. Αν και παλιό, εκδόθηκε πρόσφατα το βιβλίο του νομπελίστα, του βραβευμένου με Νόμπελ λογοτεχνίας, Κούτσι ή Κουτσίε, όπως κάποιος φίλος μου νοτιοαφρικανός μου είπε ότι προφέρεται το όνομά του, ο γνωστός αυτός συγγραφέας που τον ξέρουμε από το βιβλίο του «Η Ατίμωση». Τώρα έχουμε μπροστά μας το βιβλίο «Βίος και πολιτεία» του Μάικολ Κέι. Το βιβλίο αυτό εκδόθηκε από τις εκδόσεις Διόπτρα και σε αυτό διαβάζουμε για την περιπλάνηση του Μάικολ Κέι, ενός παιδιού που γεννιέται με λαγόχυλο και με μία νοητική αναπηρία. Το πλαίσιο είναι η Νότια Αφρική του Apartheid και της βίας, του πολέμου, και μέσα στο πλαίσιο της περιπλάνησής του με αυτό το background, ο Μάικολ Κέι κάποια στιγμή ρωτάει «Πού θα μας πάνε?» και η αφήγηση συνεχίζει. Ο ξένος τον κοίταξε από πάνω μέχρι κάτω και ανασήκωσε τους ώμους. «Τι σημασία έχει που θα μας πάνε?» ρώτησε. «Οι πιθανότητες είναι δύο. Ή που θα μας πάνε προς τη μία κατεύθυνση των γραμμών του τρένου ή προς την άλλη. Έτσι είναι οι σιδηρόδρομοι». Φυσικά, ιδιαίτερα στην πατρίδα μας, ξέρουμε πόσο μεγάλη σημασία έχει η κατεύθυνση στην οποία κινούνται τα τρένα. Το ίδιο όμως και στο βιβλίο. Το ταξίδι έχει κατεύθυνση. Το βιβλίο ξεκινά με την προσπάθεια του Μάικολ Κέι και της μητέρας του να φύγουν από το Cape Town και να πάνε στην γενέτειρά της. Στη διαδρομή η μητέρα πεθαίνει, αλλά ο Κέι φροντίζει να φέρει τις τάχτες της στην φάρμα που πιθανόν να γεννήθηκε και να μεγάλωσε. Το ίδιο και ο Κέι, αφού περιπλανιέται σε πολλά και διάφορα μέρη, τελικά καταλήγει στο δωμάτιο της μητέρας του. Εκεί δηλαδή από όπου ξεκίνησε. Πηγαίνουμε λοιπόν προς τα εκεί από όπου φύγαμε. Μέσα στην περιπλάνησή του, ποιο είναι το μέρος στο οποίο ο Κέι νιώθει σαν το σπίτι του? Ο κήπος. Ένας κήπος που ο ίδιος έφτιαξε με μεράκι και με κόπο. Είναι φτιαγμένος να είναι κυπουρός. Όλα τα άλλα είναι άσκοπη περιήγηση. Δυστυχώς όμως, όπως θα πει αλλού, όλοι είμαστε αναγκασμένοι να φύγουμε από το σπίτι μας. Όλοι είμαστε αναγκασμένοι να εγκαταλείψουμε τις μητέρες μας και, συνεχίζω εγώ, να μετακινούμαστε αναζητώντας την χαμένη αφετηρία. Απεγνωσμένα λοιπόν αναζητούμε τον τόπο εκείνο για τον οποίο είμαστε ταγμένοι και πλασμένοι, ενώ όλα γύρω μας σπρώχνουν προς άλλες κατευθύνσεις. Η ζωή του Κέι λοιπόν, όπως θα μας πει ο σχολιαστής γιατρός που τον φροντίζει, είναι μια αλληγορία. Ο Κέι, σαν τον ηλίθιο του Ντοστογεύσκη, είναι μια ψυχή ευλογημένα ανέγκυχτη, όπως διαβάζουμε, από τα δόγματα και την ιστορία. Μια ψυχή που αναδεύει τα φτερά της μέσα σε αυτή τη σκληρή σαρκοφάγο που ψιθυρίζει πίσω από την μάσκα του παλιάτσου. Είναι κάποιος που κατάφερε, ξανά όπως διαβάζουμε, να ζει με τον παλιό τρόπο. Στη δική μου ανάγνωση, η αλληγορία του βιβλίου έφερε στο νου μου την αρχετυπική εξορία και περιπλάνηση, την φυγή, την έξωση από τον κήπο της Εδέμ. Στο βιβλίο δεν λείπουν οι βιβλικές αναφορές που ίσως να παραπέμπουν εκεί. Σε ένα σημείο ο γιατρός που τον φροντίζει λέει «Όποτε κοιτούσα τον Μάικολ, είχα την εντύπωση ότι κάποιος είχε μαζέψει μια χούφτα χώμα, είχε φτύσει σε αυτήν και την είχε πλάσει για να μοιάζει υποτυπωδώς με άνθρωπο, κάνοντας ένα ή δύο λάθη, το στόμα και αναμφίβολα το περιεχόμενο του κεφαλιού, παραλείποντας μια-δυο λεπτομέρειες, το φύλλο, αλλά τελικά είχε καταφέρει να κατασκευάσει ένα αυθεντικό πύληνο ανθρωπάκι. Ο κόσμος δίπλα του χάνεται μέσα στην δίνη του πολέμου. Αυτός όμως δεν είναι ήρωας, αλλά κάποιος που μένει στα μετώπισθεν, γιατί πρέπει να μείνουν κάποιοι που, όπως διαβάζουμε, που θα κρατούσαν ζωντανούς τους κήπους ή τουλάχιστον
την ιδέα της κυπουρικής, και αυτή η ενθύμηση είναι το ίδιο αναγκαία και επιτακτική και στους δικούς μας καιρούς.